Με αφορμή μια άσκηση που έκανα με έναν συνάδελφο, θα κάνουμε αυτή την άσκηση στην οποία θα παράξουμε δύο πίνακες. Τον έναν πίνακα θα είναι το data entry table, στο οποίο θα παράξουμε 30 set ημερομηνιών που για εμάς θα είναι ημερομηνίες planned και ημερομηνίες of actual date. Και έπειτα θα παράξουμε μια λίστα η οποία θα έχει κάποιες random ημερομηνίες αργιών για να τις χρησιμοποιήσουμε σαν calendar, σαν εξωτερικό calendar. Θα έχουμε τις διαφορές αυτών των δύο set ημερομηνιών ώστε να βλέπουμε το δέλτα σε αρνητικό, θετικό κτλ. Και θα κάνουμε assign σε κάθε γραμμή set ένα random milestone για να αναθέσουμε το κάθε delivery σε ένα milestone. Τώρα έπειτα θα φτιάξουμε ένα report table το οποίο θα διαβάζει αυτό το data entry table, θα μας δίνει μια unique and sorted list των milestone ονομάτων, θα κάνει count τα late deliveries και count τα early deliveries και θα φτιάξουμε έπειτα μια στήλη η οποία θα μας δείχνει το overall status του κάθε milestone. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα, θα χρειαστούμε δύο κολόνες. Η μία θα είναι η plan και η άλλη θα είναι η actual. Μία θα είναι delay και η άλλη θα είναι milestone. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα φτιάξουμε αυτές τις τιμές. Ιδανικά εμείς θέλουμε να φτιάξουμε μια λίστα 30 στοιχείων. Οπότε ένας γρήγορος τρόπος είναι να πούμε OK, θέλουμε κάποια dates τα οποία να βρίσκονται μέσα στη τρέχουσα χρονιά, οπότε ας ξεκινήσουμε από την σημερινή, από την 1η Πρώτου του 24 και ας προσθέσουμε ένα random κομμάτι, ένα random αριθμό, το οποίο θα είναι μεταξύ του 0 για να μπορέσουμε να συμπεριλάβουμε και την πρώτη μέρα και του 366 μιας και είναι το έτος 24. Οπότε αυτό αν το κάνουμε θα μας παράξει την πρώτη ημερομηνία, μπορούμε να το τραβήξουμε μέχρι κάτω για γρήγορα και να πούμε ότι έχουμε τις πρώτες μας 30 τιμές. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα Ctrl Copy, Ctrl Shift V για να κάνει paste special as values και έχουμε τις πρώτες μας σταθερές ημερομηνίες. Τώρα, για το actual θα το χειριστούμε λίγο διαφορετικά. Πάμε να φτιάξουμε έναν πίνακα πρώτα, Ctrl All, Ctrl Tab για table και θα πούμε τώρα ότι το actual θέλουμε να είναι για αρχή όσο είναι το planned, απλά θα είναι συν πλην 10 ημέρες στην περίπτωσή μας, έτσι για να κάνουμε την άσκηση να έχει λίγο περισσότερο νόημα για εμάς. Οπότε βάζουμε ένα rand between, θα βάλουμε ένα bottom το -10 και ένα top το 10, θα κλείσουμε την παρένθεση και μας έχει παράξει κάποιες ημερομηνίες. Οπότε, αντίστοιχα και αυτές τις ημερομηνίες μπορούμε να τις κλειδώσουμε. Μπορούμε να πούμε Ctrl Copy, Ctrl Shift V για Special as Values και είμαστε έτοιμοι με το set των ημερομηνιών που έχουμε. Οπότε εδώ έχουμε διάφορα set. Τώρα, αν θέλαμε να φτιάξουμε τον πίνακα των αργιών, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε έναν ξεχωριστό πίνακα Holidays, ο οποίος να έχει ένα random set, άρα πάλι θα βάλουμε date το 2024, πρώτου και θα κλείσουμε την παρένθεση και θα προσθέσουμε ένα random κομμάτι. Ιδανικά εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε και κάποιο sequence, στο οποίο θα έχει φερειπίν 10 αργίες μέσα στο χρόνο και μία στήλη. Start θα μπορούσε να είναι ένα rand between 0 και 366. Κλείνουμε παρενθέσεις και έχουμε παράξει ένα set αργιών random, το οποίο αν το φορμάρουμε σωστά θα είναι μια χαρά. Οπότε θα κάνουμε πάλι Ctrl Copy, Ctrl V για να γίνουν fixed και μπορούμε να κάνουμε και αυτό το πίνακα δομημένο. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε ένα άλλο χρώμα και να ονοματίσουμε αυτό το πίνακα ως
ως holidays. Ένας τρόπος για να ονοματίζουμε τους πίνακες μας είναι Ctrl F3 για να πάμε στο Name Manager. Το Table 1 είναι ο Data Table, ο κύριος. Το Table 2 είναι ο Holidays Table. Ωραία. Οπότε, τώρα, αν θα θέλαμε να μετρήσουμε το delay βασισμένο σε καθαρά εργάσιμες μέρες, δηλαδή έξω τα Σαββατοκύριακα και έξω τα holidays, υπάρχει μία φόρμουλα η οποία λέγεται network days. Και μπορούμε να βάλουμε start και end date. Εδώ, αν βάλουμε start και end date, αυτό κανονικά περιμένει το start να είναι η πρώτη ημερομηνία και το end date η μεταγενέστερη ημερομηνία για να δώσει ένα θετικό αποτέλεσμα, και βάζουμε κόμμα τη λίστα των αργιών μας. Τώρα, εδώ στην περίπτωση που έχουμε στο σενάριο αυτό, το actual μπορεί να είναι την ίδια μέρα με το plan, την προηγούμενη ή και την επόμενη. Οπότε εδώ πέρα θα μας φέρνει αρνητικές και θετικές τιμές, και πέραν τούτου θα μετράει και την ίδια ημέρα του plan. Οπότε εδώ ένα trick που κάνουν κάποιοι όταν η ημερομηνία planned είναι πριν το actual, βάζουν απλά ένα -1 για να αφαιρέσουν ουσιαστικά το διάστημα της σημερινής της planned ημέρας, για να μην μετράει στον υπολογισμό μας. Εδώ θα βάλουμε ένα general και θα μας δείχνει ουσιαστικά ότι εδώ δεν είχε καθόλου delay, άρα μπορούμε να καταλαβαίνουμε τι τιμές δίνει. Τώρα, αυτό δεν είναι απόλυτα σωστό, γιατί στις αρνητικές διαστάσεις θα αφαιρεί δηλαδή -1, θα προσθέτει μια ακόμα μονάδα στην απόλυτη τιμή. Οπότε, πώς το λύνουμε αυτό? Ένας τρόπος είναι ο εξής. Όπως είναι το network days, θα πούμε φέρε μου το minimum αυτών των δύο τιμών, άρα πάντα θα έχουμε την προγενέστερη ημερομηνία στην έναρξη, στο start date, και φέρε μου το maximum των δύο αυτών ημερομηνιών. Με αυτόν τον τρόπο παίρνουμε τη σωστή διάσταση, αν βάλουμε και το -1, εφόσον πάντα το πρώτο κομμάτι, το network days, θα είναι θετικό, άρα εδώ θα πάρουμε το correction που μας δίνει και μπορούμε να, όχι, το -1 το θέλουμε από έξω, και εδώ θα δούμε ότι έχουμε μόνο θετικές τιμές. Τι συνέβη εδώ? Απλά χάσαμε το πρόσημο του ποιο είναι μεγαλύτερο από το άλλο. Αυτό λύνεται σχετικά εύκολα. Ανοίγουμε μια παρένθεση και κλείνουμε στο τέλος και θα πολλαπλασιάσουμε πρακτικά με 1 ή -1 ανάλογα με το πρόσημο που έχει η άσκησή μας. Οπότε βάζουμε ένα απλό if και λέμε ότι αν το actual, πάμε πάλι, λέμε εδώ μια παρένθεση, πολλαπλασιάζουμε με ένα if και θα πούμε ότι αν η actual ημερομηνία είναι αυστηρά μεγαλύτερη της planned ημερομηνίας, τότε δώσε μου το 1, γιατί έχουμε delay, ή το -1, ανάλογος τι θέλει ο καθένας στην κάθε άσκηση. Αν το actual μας είναι αργότερα, σημαίνει ότι καλύτερα θα πρέπει να βάλουμε το -1 για να δηλώσουμε τις καθυστερήσεις, και 1 αν είναι το αντίθετο ή ίσο με το planned, οπότε θα μας δώσει την τιμή που θέλουμε. Οπότε εδώ είναι 0, είναι η ίδια μέρα. Εδώ το 16 του δεκάτου έχει παραδοθεί νωρίτερα από το plan date και ούτω καθεξής. Οπότε πάμε να φτιάξουμε και το επόμενο κομμάτι, που είναι να κάνουμε ένα assign random milestone. Οπότε πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό? Θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα ίσον, ένα γράμμα m για το milestone, και να βάλουμε ένα ampersand εδώ και να πούμε δώσε μου ένα random number between 1 μέχρι 8, μέχρι 9 για τα milestone μας. Οπότε εδώ θα μας έχει δώσει κάποια random milestones. Αντίστοιχα μπορούμε να πιάσουμε αυτές τις τιμές, Ctrl copy, Ctrl shift v, και πλέον έχουν παγώσει.
Άρα, αν τις σορτάραμε αυτές τις ημερομηνίες σε μια συγκεκριμένη σειρά, θα είχε μια λογική που θα μπορούσαμε να δούμε σε κάποιον πίνακα πρακτικό και πάμε να κάνουμε τώρα το δεύτερο κομμάτι που αφορά το report table. Τώρα, στο report table τι θέλουμε να έχουμε? Θέλουμε να έχουμε μια unique λίστα of milestones, θέλουμε να έχουμε ένα count των late deliveries, ένα count των early deliveries και μια στήλη status. Οπότε πάμε να φτιάξουμε ένα sorted και unique list των milestones, οπότε θα βάλουμε sort, θα γράψουμε unique, οπότε εδώ με το unique θα βάλουμε τη λίστα των milestones και θα μας τα φέρει σε μια αλφαβητική σειρά. Αν είχαμε milestone 10 θα το φέρνει πάνω γιατί είναι η σειρά αλφαβητική, αλλά θα μπορούσαμε να φτιάξουμε ένα δεύτερο range που να μας σετάρει με αριθμητικά 1 έως 10 τη σειρά των milestone αν ήταν πάνω από 10. Οπότε πάμε να δούμε τώρα ποια είναι late. Τα late θα κάνουμε μία συνάρτηση count ifs, στην οποία θα έχουμε δύο set κριτήριων. Το ένα κριτήριο θα είναι το milestone. Ωραία. Και το milestone θα πρέπει να συμφωνεί με ό,τι στοιχείο έχουμε στο split range δίπλα, για να μην το γράφουμε σε όλες τις γραμμές. Το άλλο κριτήριο θα είναι πρακτικά όποιο delay είναι. Εδώ, εφόσον είπαμε ότι οι αρνητικοί αριθμοί δηλώνουν delay, θα πάρουμε τους αρνητικούς, άρα ό,τι είναι αυστηρά μικρότερο του μηδενός και θα κλείσουμε την παρένθεση. Και αμέσως μας κάνει count πόσα στο milestone 1, άμα τα κάνουμε εδώ filter με milestone 1, εδώ είναι δύο στοιχεία και το ένα είναι early, το άλλο είναι late. Οπότε μας δείχνει το ένα εδώ και αντίστοιχα για να πάρουμε την ίδια άσκηση γρήγορα κάνουμε copy, πάμε στη δίπλα στήλη, αλλάζουμε απλά το πρόσημο και θα βάλουμε εδώ όχι πλέον αυστηρά μεγαλύτερο, αλλά θα βάλουμε και την ισότητα για να πούμε ότι αυτά που δόθηκαν ακριβώς στο χρόνο τους και αυτά που δόθηκαν νωρίτερα είναι επιτυχώς παρεδομένα με μεταβλητό χρόνο. Οπότε εδώ έχουμε ένα και πάμε να φτιάξουμε το status. Τώρα, πριν πάμε στο status, θα μπορούσαμε να βάλουμε και ένα color scale για τα κόκκινα, ας πούμε, και για τα πράσινα στην αντίστοιχη λογική της άσκησης. Οπότε τώρα πάμε να φτιάξουμε ένα status, ένα ποσοστό, στο οποίο θα χρησιμοποιήσουμε μια λάμδα συνάρτηση για να το κάνουμε αυτό. Πρακτικά τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να βάλουμε σε κάθε γραμμή και να πούμε ότι θα βάλουμε το count των early μείον το count των late προς το άθροισμά τους για να δούμε ένα ποσοστό είτε θετικό είτε αρνητικό ως προς το σύνολό του. Οπότε, πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα γράψουμε μια λάμδα συνάρτηση η οποία θα έχει δύο ορίσματα. Το ένα θα είναι το late και το άλλο θα είναι το early, τα dates μας. Και τι υπολογισμό θέλουμε να κάνει? Θέλουμε να κάνει τον εξής υπολογισμό. Θέλουμε, όπως είπαμε, από τα early, το count των early, να αφαιρέσουμε τα late και σαν παρονομαστή να ανοίξουμε μια παρένθεση και να πούμε ότι θέλουμε τα early συν αυτή τη φορά τα late για να είναι το σύνολό τους. Θα κλείσουμε την παρένθεση, θα κλείσουμε και αυτή την παρένθεση και το μόνο που μένει είναι να τροφοδοτήσουμε αυτή τη λάμδα συνάρτηση με δεδομένα. Περιμένει το πρώτο στοιχείο που θα πάρει να είναι το late, οπότε εδώ θα βάλουμε το spill range και αντίστοιχα περιμένει στο δίπλα όρισμα να πάρει το early και θα βάλουμε spill range το L2, κλείνουμε την παρένθεση, enter και εδώ πέρα μας έχει φέρει κάποια αριθμητικά. Αν τα κάνουμε ποσοστά, αμέσως μπορούμε να δούμε αυτά τα νούμερα είτε με κάποια μορφής icon set όπως αυτή, να πούμε ότι βλέπουμε το τελικό αποτέλεσμα του κάθε milestone και μάλιστα αν πάμε στο συγκεκριμένο, αντί να πάμε σε percentile θα πάμε σε αριθμητικά, οπότε θα πούμε αν είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός θέλουμε να είναι θετικό, αν είναι εδώ πάλι το 0,
Αν τέλος πάντων αρνητικό, θα χρειαστούμε να είναι χ. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι στα περισσότερα milestone έχουμε πετύχει, εκτός από το συγκεκριμένο milestone, το milestone 2. Αντίστοιχα μπορούμε να φτιάξουμε το πίνακά μας σε μια μορφή που να είναι πιο ευανάγνωστη και να έχουμε το τελικό μας report.